Μέγας Αλέξανδρος Τρικάλων, αναγέννηση Πλαγιάς. Ένα μάτς που είπαμε ήταν ζωής και θανάτου με την προϋπόθεση ότι θα νικούσε η νίκη Αγκαθιάς. Η ομάδα της Συμμαθίας δεν κέρδισε, ήρθε η Σοπαλία και τελικά ήταν ένα αποτέλεσμα που βόλεψε και τους δύο, που ήρθε κουτί στα μέτρα σας. Μιλάμε με τον coach της αναγέννησης Πλαγιάς, τον κύριο Γιώργο Χατζηιωαννίδη. Γεια σας. Εμείς ήρθαμε εδώ πέρα σήμερα για δύο αποτελέσματα. Σκοπός μας ήταν να μην χάσουμε, καθώς περιμέναμε ότι η νίκη Αγκαθιάς θα κέρδιζε το σημερινό μάτς. Με τα αποτελέσματα που ολοκληρώθηκαν πριν από λίγη ώρα, πετύχαμε αυτό που θέλαμε εμείς και σε συνδυασμό με την ισοπαλία της Αγκαθιάς, στο τελευταίο παιχνίδι θα επιδιώξουμε την παραμονή μας στη ΓΑΜΑ Εθνική Κατηγορία. Στο δεύτερο το παιχνίδι υπήρχε μια. Στην ουσία δεν υπήρχαν πολλές φάσεις. Δεύτερο ημίχρονο ήταν καλύτερη, άποψή μου. Δημιουργήσατε κάποιες προϋποθέσεις. Το πρώτο γλιτώσατε. Χάρη στην απόκρουση του πέναλτι. Πώς είδατε το μάτς? Πιστεύω ότι παίζαμε μια πολύ καλή ομάδα και έμπειρη στην κατηγορία. Καταφέραμε να κλείσουμε τα ατού τους. Όντως ήταν σημαντικό σημείο το πέναλτι, το οποίο ο τερματοφύλακας μας με υπερπροσπάθεια απέκρουσε. Στο δεύτερο ημίχρονο πιστεύω μπήκαμε λίγο καλύτερα και δικαιούμαστε το αποτέλεσμα που πήραμε. Ήταν ένα γρήγορο ταξίδι, αν και παρθενικό για την ομάδα σας στην ΓΑΜΑ Εθνική Κατηγορία. Ένα μήνυμα πλέον για τους παίκτες σας, για τους φιλάθλους της ομάδας σας, για το υπόλοιπο. Τι αγωνιστική που απομένει. Οι παίκτες μας είναι όλα παιδιά από τον νομό Κιλκής, κάνουν τη δικιά τους υπερπροσπάθεια και μέχρι στιγμής δικαιώνονται και δικαιώνουν και εμάς που τους επιλέξαμε. Κότσα, σας ευχαριστώ πολύ και να ευχηθώ καλή επιστροφή και ό,τι καλύτερο για εσάς και για την ομάδα. Εγώ σας ευχαριστώ, με υγεία. Δύο χαμογελαστοί Δημήτριδες, ο Δημήτρης Πρίντζιος, ο προπονητής του Μέγα Αλέξανδρου Τρικάλων και ο αρχηγός και τερματοφύλακας της ομάδας, ο Δημήτρης Αργυρόπουλος. Από πού να αρχίσουμε? Τον αρχηγό. Είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένες στιγμές. Δημήτρη, έχει σωθεί η ομάδα πλέον. Η ομάδα έχει σωθεί πλέον και μαθηματικά. Κάτι που θεωρώ ότι θα έπρεπε να έχει γίνει πολύ νωρίτερα για το ποδόσφαιρο που παίζαμε και την ποιότητα που είχαμε. Τέλος πάντων, τέλος καλό, όλα καλά. Σωθήκαμε. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και σήμερα θα το γιορτάσουμε. Αφιερωμένη. Ακριβώς. Κάνουμε μια αφιέρωση στον κόσμο των Τρικάλων και στον πρόεδρό μας. Πολύ όμορφο όλα αυτά, αλλά θα βάλουμε δύσκολα στον προπονητή μας εδώ, τον Δημήτρη τον Πρίντζιο. Δημήτρη, πλέον εκ του αποτελέσματος φυσικά κρίνουμε, αλλά ποιο ήταν το κλειδί της σωτηρίας, ανεξαρτήτως του σημερινού παιχνιδιού? Το κλειδί της σωτηρίας ήταν ότι ήμασταν ομάδα. Από την αρχή της χρονιάς, από το καλοκαίρι που μαζευτήκαμε και μετά την περίοδο της καραντίνας. Και τα παιδιά που ήρθαν γίνανε μια οικογένεια, μια ομάδα. Με αποτέλεσμα αυτό να βγαίνει στο γήπεδο. Πολύ μονιασμένοι, πολύ αγαπημένοι. Μαζί τα πάντα, καφέ, παρέα, έξω. Ό,τι μπορούσαμε κάναμε και αυτό βγήκε στο γήπεδο. Είχαμε ένα οικογενειακό κλίμα. Θα το ρωτήσω πιο κοινικά εννοώ. Και η ομάδα έβγαλε αυτό. Ποιο παιχνίδι θα χαρακτηρίζατε κλειδί? Τώρα θέλετε να πάμε στα παιχνίδια. Το διπλό στην έδεσα. Λέω εγώ τώρα. Σήμερα σωθήκαμε. Αυτή τη στιγμή είμαστε μαθηματικά σωμένοι για ένα βαθμό. Εγώ πιστεύω ότι το κλειδί ήταν το χ με τη Μηχανιώνα. Αυτός ο βαθμός ήταν πολύτιμος, ώστε σήμερα να πανηγυρίζουμε, γιατί είμαστε σωμένοι και μαθηματικά. Όπως είπε ο Δημήτρης όμως ο αρχηγός, έπρεπε να είχαμε σωθεί πολύ πιο νωρίς. Δυστυχώς κάποια άσχημα αποτελέσματα, κακά αποτελέσματα, άτυχοι ήμασταν. Η ομάδα έφτασε εδώ να παλεύει σήμερα και ευτυχώς με το χ σωθήκαμε. Θέλω να αφιερώσω αυτή την προσπάθεια που κάναμε και τη σωτηρία στην οικογένεια Παπαδόπουλου, στον κύριο Τάκη και στο γιο του Βασίλη, που ήταν πάντα δίπλα μας. Δεν μας έλειψε ποτέ τίποτα και τους ευχαριστούμε πολύ, όπως και τα υπόλοιπα παιδιά της διοίκησης. Και θα ήθελα να δώσω και συγχαρητήρια και σε δύο άλλους ήρωες, οι οποίοι μας ανέχονται και ανέχονται και τον Βασίλη και τον Τάκη. Είναι ο γιος της ο Σάβας, ο Παδόπουλος, και η κυρία Νούλα. Η κυρία Νούλα, η οποία είναι μια γυναίκα, η οποία είναι πάντα δίπλα στον κύριο Τάκη και αξίζει και αυτή να την αφιερώσουμε μια φορά την επιτυχία μας. Και φυσικά στον κόσμο των Τρικάλων που ήταν πάντα δίπλα μας. Ο Έμβολος είναι πάντα δίπλα μας, τον αγαπάμε και αυτόν και ευχαριστούμε που μας στηρίξατε και ήσασταν πάντα δίπλα μας. Ευχαριστούμε πολύ. Ας ευλογήσουμε λίγο τα γένια μας, έτσι. Ναι, βέβαια. Να είστε όλοι καλά, παιδιά, και του χρόνου με υγεία. Καλό καλοκαίρι. Να είστε καλά.